Maria, good morning, Rafael. How are you? Maria, καλημέρα Ραφαήλ, πώς είσαι? Rafael, good morning, Maria. I am good. How about you? Rafael, καλημέρα Μαρία. Καλά είμαι, εσύ? Maria, I am good too. The weather today is wonderful, it's sunny and warm. Maria, είμαι καλά κι εγώ. Ο καιρός σήμερα είναι υπέροχος, έχει ήλιο και ζέστη. Rafael, yes, I agree. It's perfect for a walk around the city. Don't you think? Rafael, ναι, συμφωνώ. Είναι τέλειος για μια βόλτα στην πόλη. Δεν νομίζεις? Maria, definitely. I'll probably go for a coffee in the sun. What are you going to do? Maria, σίγουρα. Μάλλον θα πάω για καφέ στον ήλιο. Εσύ τι θα κάνεις? Rafael, I might go to the west and enjoy the warmth. Have you heard that it's going to rain tomorrow? Rafael, ίσως πάω στην παραλία να απολαύσω τη ζεστασιά. Έχεις ακούσει ότι αύριο θα βρέξει? Maria, yes, I heard that. We should make the most of today's nice weather. Maria, ναι, το άκουσα. Θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε σήμερα τον καλό καιρό. Sophia. Hi, Mike Hale. How do you feel about our city? Γεια σου, Μιχάλη. Πώς σου φαίνεται η πόλη μας? Hey, Sophia. I really like IT. IT has beautiful streets, great cafes, and a lot of history. Γεια σου, Σοφία. Μου αρέσει πολύ. Έχει όμορφους δρόμους, υπέροχα καφέ και πολλή ιστορία. I love IT too. The old town is my favorite place. The architecture is stunning. Την αγαπώ κι εγώ. Η παλιά πόλη είναι το αγαπημένο μου μέρος. Η αρχιτεκτονική είναι εντυπωσιακή. Yes, and I enjoy walking by the sea. The sunset is amazing. Ναι, και μου αρέσει να περπατάω δίπλα στη θάλασσα. Το ηλιοβασίλεμα είναι εκπληκτικό. True, but sometimes the traffic is terrible. Σωστά. Αλλά μερικές φορές η κίνηση είναι απέσια. That is right. We need better public transportation. Ισχύει. Χρειαζόμαστε καλύτερες δημόσιες συγκοινωνίες. I agree. But overall, it's a wonderful place to live. Συμφωνώ. Αλλά συνολικά, είναι υπέροχο μέρος για να ζει κανείς. Hi, Michael. How do you feel about our school? Γεια σου, Μιχάλη. Πώς σου φαίνεται το σχολείο μας? Hey, Rafael. I think it's a good school. The teachers are helpful, and we learn a lot. Γεια σου, Ραφαήλ. Νομίζω ότι είναι καλό σχολείο. Οι δάσκαλοι είναι βοηθητικοί και μαθαίνουμε πολλά. I agree. I also like the big schoolyard. We see and play during breaks. Συμφωνώ. Μου αρέσει επίσης η μεγάλη αυλή. Μπορούμε να παίζουμε στα διαλύματα. Yes, but sometimes the homework is too much. Ναι, αλλά μερικές φορές έχουμε πάρα πολλές εργασίες για το σπίτι. That is true. Especially before exams. IT gets really difficult. Αυτό είναι αλήθεια. Ειδικά πριν από τις εξετάσεις.
γίνεται πολύ δύσκολο. Exactly. But at least we have good friends and fun moments. Ακριβώς. Αλλά τουλάχιστον έχουμε καλούς φίλους και ωραίες στιγμές. Yes, that makes school more enjoyable. Ναι, αυτό κάνει το σχολείο πιο ευχάριστο.